Καλημέρα. Όπως σας είπα, ήρθαμε στο βασιλιά των V8. Είναι ο άνθρωπος που έχει τα πιο πολλά V8 αυτή τη στιγμή στην Πολωνία και δεν τα έχει ακόμα όλα έτοιμα. Οπότε πάμε να δούμε τι έχει έτοιμο. Έχουμε δύο σκάνια 580S, είναι του 2020. Συνολικά θα είναι 10 από 420.000 χιλιόμετρα μέχρι 570 αν θυμάμαι καλά. Όλα είναι σερβιρισμένα στη σκάνια και για το λόγο το αληθές μας δουλεύει. Πες μου ότι τα έχει κλειδωμένα και τα δύο. Όχι. Τελευταίο σέρβις της σκάνιας στις 516.000 χιλιόμετρα. Τα αυτοκίνητα είναι φούσκα μπρος πίσω. Είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση και full φορτωμένο όπως βλέπετε. Και εσωτερικά με καφετιέρες, φούρνους και τέτοια. Λοιπόν, κρατάω το κινητό μου γιατί πρέπει να έχω και σκονάκι, δεν γίνεται. Πάμε απέναντι. Λοιπόν, τώρα έχουμε ένα 530S Pusher τριαξονικό με τεμπέλη στη μέση. Το αυτοκίνητο είναι του 2021 με 530.000 χιλιόμετρα. Η τιμή του είναι ψηλά, είναι στις 97.000 ευρώ, τιμή ίντερνετ. Τα σκάνια είναι στις 87.000 ευρώ, τιμή ίντερνετ. Πάροτε. Υπολογίστε, συνήθως μου κόβει 2 με 3 χιλιάρικα στο κάθε κομμάτι. Έχουμε ένα 500, πάλι Pusher, ίδιο. Είναι του 22 με 330.000 χιλιόμετρα και αυτό στις 99.000 ευρώ, τιμή ίντερνετ, εννοείται ότι θα πέσει. Απλά τα αυτοκίνητα είναι σαν καινούρια. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε? Για πάμε μαζί. Αυτά που σας δείχνω τώρα είναι τα καινούρια, έτσι. Γιατί υπάρχει αυτό το RX50, το οποίο ενώ έχει πρώτη άδεια του 19, Ιούνιο του 19, επειδή η κατασκευή του είναι του 18, δεν μπορούμε να το αγοράσουμε γιατί δεν είναι Euro 6D. Αν κάποιος έχει άδεια, πολύ ευχαρίστως. Το αμάξι είναι σε πολύ καλή κατάσταση και είναι full φορτωμένο όπως το βλέπετε. Λοιπόν, έχουμε 580S Low Deck του 2020-2021. Αυτό δεν το έχει βγάλει ακόμα στο ίντερνετ γιατί το έφερε τώρα. Το αυτοκίνητο είναι του 20 κατασκευή. Έχει full spoiler, αρκώα, προβόλια όπως το βλέπετε. Το αυτοκίνητο ήρθε έτσι όπως είναι. Δεν του έχει κάνει τίποτα. Τώρα θα βάλει τα πλαϊνά τα fairing γιατί ήταν γδαρμένα. Τι νομίζετε? Μόνο στην Ελλάδα έχουμε τέτοια περίεργα. Πάμε να δούμε τι άλλο έχουμε εδώ. Έχουμε και άλλο low deck με full φούσκα R450. Το οποίο είναι μοντέλο του 17, δεν είναι Euro 6D. Δεν το έχει στο ίντερνετ, οπότε δεν θα σας πω περαιτέρω στοιχεία, αλλά μπορώ να δω χιλιόμετρα. Τελευταίο σέρβις στη σκάνια. Κάποιος καθάρισε το αυτοκόλλητο και δεν φαίνονται τα χιλιόμετρα, δυστυχώς. Λοιπόν, πάμε απέναντι. Σκάνια 500S, αυτά είναι παλιά. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση αυτοκίνητα, είναι Euro 6D. Είναι παλιά λέγοντας θα έχει 2-3 μήνες. Για να δούμε, να θυμηθώ χιλιόμετρα. Έχουν 640.000 χιλιόμετρα, είναι του 20 και τα δίνει περίπου στα 53 χιλιάρικα. Κάνω την ισοτιμία στα γρήγορα γιατί έχει στις τιμές σε ζλότι. Περίπου στα 53 χιλιάρικα. Νομίζω ότι είναι σε καλή τιμή για S500. Πάμε να δούμε τι άλλο έχει φέρει. Λοιπόν, έχουμε R500 και χαμηλό, R450. Πάμε εδώ, δύο ρενάκια. Αυτά τα αυτοκίνητα είναι σαν καινούρια. Είναι πολύ καλές και πλούσιες εκδόσεις. Εννοείται χωρίς ατύχημα, τα πάντα από Γερμανία και τέτοια. Είναι 480. Όποιος θέλει παίρνει τηλέφωνο και μαθαίνουμε και λεπτομέρειες, χιλιόμετρα. Α, έχουμε το ρουφιάνο. Λοιπόν, τα χιλιόμετρά τους είναι στις 200.000 χιλιόμετρα και είναι του 2023. Η τιμή που τα δίνει είναι αλμυρή. Φτάνει κοντά στα 68. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, να σας πω την αλήθεια.
Εγώ μαζί σας είμαι. Πολλά λεφτά για ένα Renault. Βέβαια θα μου πεις έχουν 200.000 χιλιόμετρα, είναι καινούργια. Αλλά. Λοιπόν, και φτάνουμε στα τελευταία καινούργια της ομάδας. Scania R450. Πάμε στο Ρουφιάνο. Λοιπόν, τα αυτοκίνητα είναι πρώτη άδεια του 2021. Χιλιόμετρα έχουν από 230 έως 570.000 χιλιόμετρα και ξεκινάνε από τις περίπου 50.000 ευρώ. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Πάμε να κάνουμε και να δούμε και το σασάκι τους μαζί. Επίσης και για το λόγο του αληθές. Τελευταίο σέρβις 373.000 χιλιόμετρα στη Scania. Σασάκι όπως βλέπετε, καθαρό. Είναι δίφουσκα πίσω. Πάμε να δούμε τα ρενάκια, τι είναι. Δεν σας δείχνω τη μάντρα γύρω-γύρω τι υπάρχει, γιατί έχει φέρει πολλά που είναι με αυτοκόλλητα και δεν θέλουν να τα εμφανίσουμε. Και τα ρενάκια είναι δίφουσκα πίσω. Οκ. Αλλά έχουν φούσκα μπρος πίσω. Όποιος ενδιαφέρεται για λιμανάκι και τέτοια, αλλά όπως είπα πάλι, θεωρώ τα λεφτά είναι πολλά για Renault. Τουλάχιστον για Ελλάδα, γιατί εδώ πέρα τα Renault τα εκτιμούν. Ελλάδα έχει, το όνομά τους είναι λίγο περίεργο, η φήμη τους. Εδώ βλέπουμε το σκανάκι το RX50. Η αλήθεια είναι ότι αυτό έχει αρχίσει να πιάνει κάποια σκουριά σε βίδες και τέτοια, αλλά το σασάκι του είναι πεντακάθαρο. Το βλέπετε και μέσα, ακόμα και τα ζυγιά δεν έχουν πολύ σκουριά. Και εδώ είναι τα V8. Σασάκι όπως βλέπετε πεντακάθαρο. Είναι δίφουσκα και αυτά πίσω. Χωρίς σκουριές. Για να δούμε τι μπορούμε να δούμε. Τίποτα δεν μπορούμε να δούμε. Όποιος ενδιαφέρεται, παίρνει τηλέφωνο και ερχόμαστε και τα βλέπουμε. Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο, κλείνοντας το βίντεο, να αναφέρω ότι οι τρόποι που δουλεύω εγώ είναι τρεις. Ο ένας είναι αυτό που κάνω σχεδόν πάντα, είναι ο πλήρης έλεγχος, η πλήρη διαμεσολάβηση και να βρω μεταφορά για Ελλάδα. Δηλαδή, μιλάμε μαζί, μου λέτε ψάχνω αυτό ή βρήκα αυτό. Αυτό δουλεύει ακόμα περισσότερο, γιατί το να κάτσω να ψάξω εγώ δεν έχω πολύ χρόνο. Δεν έχω κάποιον να με βοηθήσει. Οπότε, αν βρείτε εσείς φορτηγό που σας ενδιαφέρει, μου το στέλνετε. Μιλάω με τον έμπορο, παίρνω όλα τα χαρτιά. Καλό είναι να μην μιλήσουμε για την τιμή εξ αρχής. Σας το λέω, γιατί τηλεφωνικά θα μας δώσει μια ελάφρυνση 1.000-1.500 ευρώ, μπορεί και 2.000, και να πάμε εκεί και να βρούμε ότι το φορτηγό έχει κάποιο πρόβλημα και η τιμή που θα μπορούμε να το παζαρέψουμε να είναι πολύ μεγαλύτερη. Αυτό το χάνουμε. Να ελέγξουμε το φορτηγό, είτε το μηχάνημα, να γίνει η αγορά και να σας το στείλω Ελλάδα. Δεν κουνιέστε από το σπίτι, ίσως να χρειαστεί να μου στείλετε κάποια έγγραφα τα οποία τα χρειάζονται original εδώ για τις πινακίδες. Τίποτα άλλο. Από εκεί και πέρα υπάρχει ο τρόπος να μιλήσω με τον έμπορο, αν έχετε βρει κάποιο φορτηγό που σας ενδιαφέρει, να μιλήσω με τον έμπορο, να πάρουμε τα χαρτιά να σας στείλω, να τα ελέγξετε σε μια ελληνική αντιπροσωπεία και αν σας κάνει το φορτηγό να μας κόψει μια προφόρμα, ένα προτιμολόγιο, να βάλετε μια μικρή προκαταβολή και μετά να έρθετε να σας πάρω από το αεροδρόμιο, να σας φέρω εδώ, να δούμε το φορτηγό μαζί και αν σας αρέσει το παίρνετε και φεύγετε. Και το τρίτο είναι απλά διαμεσολάβηση. Μέσω τηλεφώνου ό,τι κάνω, υπάρχουν χρεώσεις σε όλα αυτά τα τρία στάδια εννοείται. Βέβαια η διαμεσολάβηση μέσω τηλεφώνου είναι πολύ μικρότερη, σαφώς. Πιθανότατα αυτό το βίντεο θα το δείτε την Πέμπτη. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας.